Έχουμε τις υποδομές, έχουμε τις ομάδες, το ανθρώπινο δυναμικό που θα στελεχώσει τα τμήματα που θα εμπλακούν, όμως η βοήθεια αυτή καθ' αυτή δεν μπορεί να φτάσει στο λιμάνι εάν δεν έχουμε το πράσινο φως στο θέμα της ασφάλειας. Θα δημιουργηθούν ομάδες που θα επιθεωρούν τα εμπορευματοκιβώτια προτού φορτωθούν στα πλοία, ούτως ώστε να διασφαλιστεί το θέμα της ασφάλειας. Σε αυτόν υπάρχει συμφωνία ήδη. Θα εμπλακεί και οργανώσεις του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είμαστε στη συνεννόηση με τους θεσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Συνεπώς, ο σχεδιασμός είναι αυτός. Υπάρχει ένα ζήτημα ποιος θα αναλάβει στη Γάζα το θέμα της διανομής.